Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Πήρε στο DJI Mini 5 Pro και θα δείξουμε σήμερα τις ρυθμίσεις που πρέπει να αλλάξεις άμεσα έτσι ώστε να πάρεις τα καλύτερα αποτελέσματα από το καινούριο σου drone. Το DJI Mini 5 Pro είναι ένα πάρα πολύ καλό drone με πολύ καλή κάμερα, αλλά εάν ακολουθήσεις τις οδηγίες που θα δείξουμε στο βίντεο θα βγάλεις το καλύτερο δυνατό βίντεο αλλά και φωτογραφίες που μπορείς να πετύχεις με το καινούριο μικρό της DJI. Πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Είμαστε μέσα, έχουμε ενεργοποιήσει το χειριστήριο και το drone, άρα έχουν συνδεθεί μεταξύ τους και πάμε μέσα GoFly να ξεκινήσουμε σιγά σιγά από χαμηλά και να πάμε προς τα πάνω. Ρυθμίσεις που πρέπει να κάνετε για να έχετε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα με τη φοβερή κάμερα μιας ίντσας, με αισθητήρα μάλλον, μιας ίντσας που έχει το DJI Mini 5 Pro. Πρώτα απ' όλα πάμε κάτω δεξιά, θα δείτε ότι ήδη το έχω γυρισμένο στο Pro, πιθανότατα εσάς θα είναι στο Auto, αλλά παιδιά, για να πάρουμε καλό αποτέλεσμα πρέπει να πάμε στις Pro ρυθμίσεις ή στις Manual ρυθμίσεις, όπως εσείς θέλετε να το πείτε. Και είναι πανεύκολο, δεν είναι κάτι δύσκολο. Θα σας το δείξω τώρα πώς θα κάνετε, πώς θα χρησιμοποιείτε μάλλον Pro ρυθμίσεις και θα βγάζετε τέλειο αποτέλεσμα. Πάμε μέσα. Αντί για Auto λοιπόν πατάμε κάτω δεξιά και μπαίνουμε Pro. Σε αυτό το σημείο μας εμφανίζονται κάποια πράγματα που αν δεν τα έχουμε ξαναδεί μπερδευόμαστε και λέμε πω τι είναι όλα αυτά. Μην αγχώνεστε, θα τα δούμε όλα ένα-ένα. Πατάμε πάνω σε αυτές τις ρυθμίσεις και μας εμφανίζεται ένα παραθυράκι. Στην πρώτη γραμμή είναι το ISO. Έχει να κάνει με την ευαισθησία του αισθητήρα στο φως. Θα το πω απλά, με απλά λόγια θα τα πούμε. Εμείς θέλουμε να είναι όσο πιο χαμηλό γίνεται, γιατί έτσι μειώνεται ο θόρυβος στην εικόνα μας. Δεν έχουμε θόρυβο. Άρα το ISO το βγάζουμε από το αυτόματο, από το auto και το βάζουμε καρφωμένο στο 100. Μιλάμε για συνθήκες μέρας. Στην επόμενη γραμμή έχουμε το shutter speed. Το shutter speed είναι το κλίστρο. Πόσο γρήγορα ανοιγοκλίνει το κλίστρο. Εδώ πέρα υπάρχει ένας κανόνας που λέει ότι ανάλογα με τα frames, ο κατάλληλος αριθμός του κλίστρου, του shutter speed, της ταχύτητας του κλίστρου, είναι το διπλάσιο του frame rate. Δηλαδή, αν τραβάμε 30 frames, τότε ο τέλειος αριθμός είναι το 1/60. Επειδή όμως είναι δύσκολο να το πετύχουμε αυτό το πράγμα και επειδή το drone κινείται, γυρνάει, στρίβει κόντρα στον ήλιο, έχει πίσω τον ήλιο, έχει πλάι στον ήλιο, οπότε αλλάζει αυτό το πράγμα συνέχεια, εγώ σας προτείνω τη συγκεκριμένη παράμετρο να την έχετε στο αυτόματο, έτσι ώστε να κανονίζει τον drone από μόνο του πόση ταχύτητα κλίστρου θα δίνει για να βγαίνουν τα πλάνα μας σωστά, όχι σκοτεινά, όχι φωτεινά. Σε αυτή την περίπτωση εμείς κοιτάμε να έχουμε shutter speed, shutter που λέει εκεί δηλαδή, όσο πιο κοντά γίνεται στον κανόνα. Δηλαδή αν τραβάμε 30 frames το δευτερόλεπτο, να είμαστε όσο πιο κοντά γίνεται στο 1/60. Τώρα, αν είμαστε στο 1/100, αν είμαστε στο 1/150, 1/200, 1/300, παιδιά είναι περισσότερο από τον κανόνα, ναι, αλλά είναι πολύ καλύτερο από το να ήταν, ξέρω εγώ, μια τεράστια ταχύτητα η οποία θα δημιουργούσε στην εικόνα stuttering. Από κάτω είναι το EV και δεν μας ενδιαφέρει σε αυτή την περίπτωση γιατί είμαστε στις Manual Pro ρυθμίσεις. Θα πάμε στο δεύτερο παραθυράκι που έχει κάτι γραμμούλες εκεί κάτω αριστερά που βλέπετε και θα το πατήσω. Εδώ πέρα έχουμε κάποιες πολύ βασικές ρυθμίσεις, παιδιά. Έχουμε το White Balance, το οποίο είναι απαγορευτικό να το βάλουμε στο αυτόματο. Και θα σας εξηγήσω το γιατί. Εάν βάλουμε το white balance στο αυτόματο, τότε η κάμερα του drone, ανάλογα με το που κοιτάει, αν είναι κόντρα στον ήλιο, αν είναι πλάι στον ήλιο, αν είναι μπροστά από τον ήλιο, οτιδήποτε, αλλάζει το white balance. Εμείς αυτό δεν το θέλουμε, γιατί θα μας δημιουργήσει ένα βίντεο το οποίο δεν θα έχει μια χρωματική συνέχεια. Θέλουμε το βίντεό μας να έχει χρωματική συνέχεια και να έχει χρωματική συμβατότητα. Άρα, για να το πετύχουμε αυτό, πρέπει το white balance να είναι, όπως λέω εγώ, καρφωμένο. Δηλαδή, να διαλέξουμε τον αριθμό, 5% θα είναι, 5.200 θα είναι, 5.000 θα είναι, 4.900 θα είναι, ανάλογα με την περίπτωσή μας και να αφαιρέσουμε το auto. Όπως βλέπετε, αν βάλω τώρα auto, το πάει στο 5.400, γιατί αυτό θεωρεί ότι είναι το κατάλληλο. Εμένα όμως στο μάτι μου κάνει καλύτερα, βλέπετε στο 2.000 πάγωσε πολύ, στο μάτι μου κάνει καλύτερα το 5%. Ανάλογα, το πειράζω και το πάω 5.200, 5.300 ή 5.000 ή 4.900 αν είμαι βράδυ, ανάλογα, το πειράζω. Αλλά το έχω καρφωμένο σταθερό, ούτως ώστε να μην μου αλλάζει ανάλογα με το που κοιτάει το drone. Πολύ σημαντικό. Πάμε από κάτω τώρα, άλλη μια πολύ σημαντική παράμετρος, resolution και FPS, res και FPS.
είναι η ανάλυση και τα frames per second. Εδώ δεν το συζητάμε, πηγαίνουμε και το καρφώνουμε στο 4K, είναι δεδομένο, και από εκεί και πέρα έχουμε να παίξουμε με διάφορα frame rates που μας δίνει τη δυνατότητα να διαλέξουμε το DJI Mini 5 Pro. Έχουμε να διαλέξουμε 24 frames, 25 frames, 30 frames, 48, 50 και 60. Να ξεκινήσουμε με το ότι ψηλά frame rates προσπαθούμε να μην τα χρησιμοποιούμε όταν έχουμε λίγο φωτισμό, απογέματα κτλ. Ή νύχτα. Θέλουμε όταν έχουμε χαμηλό φωτισμό να χρησιμοποιούμε λιγότερα frames per second, άρα 25, μπορεί και 24. 24 είναι λίγο υπερβολή. Σας λέω τώρα τη δικιά μου άποψη. Από εκεί και πέρα σχηματίζετε εσείς τη δικιά σας με βάση τις δοκιμές που θα κάνετε και με βάση τις πληροφορίες που παίρνετε από το σημερινό βίντεο. Συνεπώς, για μέρα και κανονικές συνθήκες, ας το πούμε, εγώ χρησιμοποιώ 30 frames. Είμαι στάνταρ στο 30 frames. Τώρα, νύχτα μπορεί καμιά φορά να βάλω και 25. Αλλά πάλι μένω συνήθως στα 30 frames. Από εκεί και πέρα, εάν έχετε αρκετό φως μεσημέρι και τα λοιπά και θέλετε να πάρετε κάτι σε slow motion για να το κάνετε δια 2 και να βγει 30, μπορείτε να πάρετε 60 frames έτσι ώστε να κάνετε ωραία πλάνα με slow motion μετά. Στην προκειμένη περίπτωση, εγώ το έχω πάντα στο 30 σαν σταθερά και από εκεί και πέρα, ανάλογα με τις συνθήκες, θα το αλλάξω μπρος ή πίσω. Πάμε και στο τελευταίο που μπορούμε να πειράξουμε, που είναι το color profile, παιδιά. Πολύ σημαντικό. Υπάρχει μια μικρή λεπτομέρεια. Όταν το έχουμε στο normal, και βλέπετε το βάζω στο normal, το DJI Mini 5 Pro παίρνει, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, τα χρώματα ναι μεν είναι έτοιμα για χρήση, είτε στο διαδίκτυο, είτε για βίντεο, είτε για οτιδήποτε, αλλά παίρνει και την χαμηλότερη ποιότητα που μπορεί να πάρει η κάμερα του DJI Mini 5 Pro. Και αυτό έχει να κάνει με τα megabits per second. Με ρώτησε προχτές ένας φίλος, μου λέει, μα είναι δυνατόν το 4K να γράφει 70 megabits per second και το Mini 5 Pro να γράφει 60, κάτι τέτοιο μου είπε, ή 80 το ένα, 60 το άλλο? Και του λέω ναι είναι, και έρχομαι τώρα να σας πω γιατί. Το Mini 4K χρησιμοποιεί coding format, το βλέπετε από κάτω που γράφει εδώ πέρα H265. Το Mini 4K όπως και το Mini 4 Pro και τα παλαιότερα χρησιμοποιούσαν coding format H264, το οποίο χρειαζόταν περισσότερο bitrate για να μπορέσει να αποδώσει καλύτερη εικόνα. Το H265 έχει βελτιωθεί σαν codec και χρειάζεται λιγότερο bitrate για να αποδώσει την ίδια εικόνα. Άρα, και μάλιστα υπάρχει και κανόνας, είναι δια 2, παιδιά, είναι 2 φορές καλύτερο σχεδόν το H265, που σημαίνει ότι αν έχουμε ένα βίντεο 80 Mbps σε H264, για να πετύχουμε την ίδια ποιότητα σε H265, τότε χρειαζόμαστε μόνο 40 Mbps. Τεράστια διαφορά, και αλλάζει και το μέγεθος των αρχείων. Normal color profile, έχουμε ναι μεν έτοιμα τα χρώματα, αλλά και τη χαμηλότερη ποιότητα σε βίντεο που μπορεί να βγάλει το DJI Mini 5 Pro. Σας προτείνω D-Log M καρφωμένο για να σας βγάζει flat color profile. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν αυτά τα βίντεο γιατί είναι flat. Δεν είναι άχρωμα, αλλά είναι σχεδόν άχρωμα. Δεν είναι όπως είναι το D-Log, το σκέτο, το οποίο είναι, άμα το δείτε, είναι σχεδόν άχρωμο το D-Log. Το D-Log M είναι λιγάκι πιο light, θα το έλεγα. Είναι flat ναι μεν, αλλά είναι πιο light από το D-Log, που σημαίνει ότι είναι πιο εύκολο να το κάνετε και color grade, να βάλετε χρώματα δηλαδή. Αλλά σε D-Log M παίρνετε την καλύτερη ποιότητα βίντεο που βγάζει η κάμερα του DJI Mini 5 Pro. Από εκεί και πέρα βλέπετε ότι Color Display Assist, αυτό έχει να κάνει με το να σας προσθέτει αυτόματα το χειριστήριο στην εικόνα που βλέπετε χρώματα για να σας βοηθάει. Αλλιώς μπορείτε να το βγάλετε και θα τα βλέπετε flat όπως είναι το αρχείο. Δεν σημαίνει ότι αν πατήσετε Color Display Assist και δείτε να χρωματίζεται η οθόνη του χειριστηρίου στο RC2, σημαίνει ότι έτσι θα είναι και το αρχείο σας. Όχι, είναι βοήθεια αυτό για να μπορείτε να κρίνετε λιγάκι τα πλάνα. Το αρχείο που θα βγαίνει και θα παίρνετε από την κάρτα μνήμης θα είναι με χρώματα flat και θα πρέπει να κάνετε color grading. Θα σας πω, μην αγχώνεστε καθόλου. Από κάτω βλέπετε ότι είναι H265, το format είναι MPEG-4 και από κάτω είναι και ο χώρος που έχουμε. Άρα τελειώνουμε από εδώ και θα βάλω μια παρένθεση και θα σας πω ότι για να κάνετε color grade, το D-Log M που βγάζει το DJI Mini 5 Pro, θα πρέπει να μπείτε μέσα στην επίσημη ιστοσελίδα της DJI και να κατεβάσετε ένα αρχείο. Θα το δείξουμε και στα μαθήματα πώς γίνεται που κάνουμε για το DaVinci Resolve, θα το δείξουμε πώς γίνεται και εκεί. Θα κατεβάσετε ένα αρχείο το οποίο λέγεται LUT, L-U-T, LUT, και το βάζεις μέσα στο D-Log M
και σου μετατρέπει το αρχείο σου από flat χρωματικό προφίλ σε κανονικό χρωματικό προφίλ με ένα κλικ. Είναι πάρα πολύ εύκολο, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Στα μαθήματα του DaVinci Resolve θα δείξουμε και color grading και με απλό τρόπο και με πιο περίπλοκο τρόπο και θα διαλέξετε εσείς. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε, αφού είδαμε τα πρώτα πραγματάκια, και να μπούμε μέσα στο μενού για να δούμε τα τελευταία, τα οποία έχουν να κάνουν με το καδράρισμα, παιδιά. Θα μπούμε μέσα στο μενού λοιπόν και θα πάμε στο σημείο κάμερα και εκεί πέρα θα κατέβουμε προς τα κάτω. Να σας πω ότι αν έχετε κλικαρισμένο το video subtitles, απενεργοποιήστε το, δεν χρειάζεται. Ερχόμαστε λοιπόν παρακάτω και βλέπουμε histogram, το οποίο έχει να κάνει με ένα παραθυράκι που εμφανίζεται απ' έξω, το βλέπετε εδώ πέρα, και αυτό το παραθυράκι μας δείχνει πώς είναι το πλάνο. Βασικά, να σας πω έναν απλό κανόνα. Αν είναι πολύ προς τα αριστερά η γραφική παράσταση, είναι σκούρο το πλάνο μας. Αν είναι πολύ προς τα δεξιά η γραφική παράσταση, είναι πολύ φωτεινό το πλάνο μας. Άρα θέλουμε η γραφική παράσταση που βλέπετε να κινείται περίπου στα μέσα. Μπορείτε να βάλετε το overexposure warning, αλλά θα σας χαλάσει την εικόνα, γιατί βάζει κάτι γραμμές σαν ζεύρες και είναι ενοχλητικό. Καλύτερα να έχετε το histogram, αλλά μπορείτε να το δοκιμάσετε αν θέλετε να δείτε και αυτή τη λειτουργία. Και τέλος έχουμε το grid lines, το οποίο έχει να κάνει με τις γραμμές που μας βάζει στο χειριστήριο για να μπορούμε να καδράρουμε σωστά. Βλέπετε, έχω διαλέξει μόνο αυτό που είναι σαν τρίλιζα και θα δείτε απ' έξω ότι χωρίζει σε κουτάκια τη γραμμή. Εάν πάω μέσα και του πω βάλε μου και το χ, τότε βλέπετε θα εμφανίσει και ένα χ. Και αν πάω μέσα και του πω βάλε μου και την τελίτσα που είναι υπερβολή, θα μου εμφανίσει και μια τελίτσα στη μέση, η οποία δεν φαίνεται γιατί γίνεται ένας χαμός. Άρα, τελίτσα δεν χρησιμοποιώ. Χ δεν μ' αρέσει πολύ. Αν αφαιρέσω και την τρίλιζα, θα δείτε ότι η εικόνα είναι καθαρή και παραμένει μόνο αυτός ο σταυρός με το πράσινο στη μέση, ο οποίος δεν υπάρχει σε άλλα μοντέλα παρά μόνο στο DJI Mini 5 Pro και στο Mavic 4 Pro. Και αυτό έχει να κάνει γιατί γυρνάει, έχουν το Infinity Gimbal που γυρνάει αριστερά-δεξιά σε γωνία, οπότε πρέπει να ξέρεις σε τι γωνία βρίσκεται το gimbal, γι' αυτό υπάρχει αυτή η γραμμή. Προτιμώ λοιπόν να βάζω μόνο αυτό που είναι σαν τρίλιζα, έτσι ώστε να μου χωρίζει την οθόνη σε 3 κομμάτια για να μπορώ να καδράρω ανάλογα. Παρακάτω δεν έχει κάτι άλλο να κοιτάξετε και σε αυτό το σημείο τελειώνουν οι πρώτες κινήσεις, τις οποίες πρέπει απευθείας να κάνετε για να πετύχετε το καλύτερο δυνατό βίντεο. Τονίζω, γιατί υπάρχουν και άλλες ρυθμίσεις, οι οποίες, παρόμοιες βέβαια, οι οποίες έχουν να κάνουν με τη φωτογραφία και θα τις συζητήσουμε σε άλλο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια από κάτω, hype μην ξεχάσετε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!